Τα παιδιά μου είπα να διαφημίσω το αυτοκίνητό μου. Το αυτοκίνητό μου. Μαλάκα, Μάνο, έλα λίγο μία εδώ ρε. Έλα εδώ. Άνοιξε μία το πορμπαγκάζ σου λεπτό. Αυτά εδώ είναι τώρα, έχει νητρομπουκάλες κανονικά εδώ πέρα ρε. Απλά δεν είναι συνδεμένη ακόμα. Ναι, η μπαταρία είναι εκεί πέρα για να ψύχεται καλύτερα. Είναι για να παίρνει αέρα γιατί ανεβάζει θερμοκρασία το εργαλείο. BMW. Γενικά όλο εδώ πέρα είναι αγωνιστικού στυλ. Προφυλακτήρες, φανάρια. Ελαφρωμένα. Τι είναι, ο προφυλακτήρας είναι Ο προφυλακτήρας. Εδώ φανάρια ελαφρωμένα από Mi 4 CSL. Οκ. Γενικά κουβαλάει πολύ μπρίγα το εργαλείο, πολλά λεφτά. Seatbox. Έχει εδώ και την ολόσωμη την εξάτμιση, την οποία είναι custom από την Akrapovic για τα δικά μας γούστα. Αυτά, δεν έχω από κάτι άλλο. Θα ανοίξουμε και το μοτέρ, γιατί εκεί είναι τα άλογα, τα πολλά. Όχι γάμο την Παιδιά, μην τρομάξετε, γενικά το αμάξι είναι πολύ δυνατό. Εδώ, κάτσε μια να φτιάξει και αυτή γιατί ώρες δεν κάθεται. Κι όμως έκατσε. Δεν έκατσε μπρο. Αλλά, Τα άλογα. άλογα παράλογα. Για πες μας τι υπάρχει κάτω το καπό. Λοιπόν, έχουμε ένα LS7 5,8 κυβικά, 1400 άλογα, 2000 νητόμετρα ροπής, τετρατούρμπινο. Ούτε η Bugatti δεν το βγάζει αυτό το πράγμα μόνο. Εμείς θα λίγο ένταση μόνο δεν τα βλέπετε αυτά. Εδώ πες μας λίγο τι μαγιά έχεις κάνει. Εδώ, Εδώ μπροστά. τον αέρα, περνάνε τα άλογα. Αυτό εδώ είναι αέρας, εδώ κάνει. Αλλά μόνο από τα αριστερά. Τα δεξιά δεν λέει, μόνο αριστερά. Γιατί μερικές φορές κάθεται το φουσκωτής δίπλα και πλαγιάζει λίγο το αμάξι, οπότε βγάλαμε λίγο βάρος από αυτή τη μεριά και έχει και πολύ βάρος από εδώ για να το βαθμίζει. Ακούγομαι. Μ' ακούτε? Κάτσε. Λογικά. Αυτό το ακούσατε? Μπρο, δεν ακούμε εμείς, το edit θα ακουστεί. Εντάξει, θα σας ακουστεί το edit. Λοιπόν, αυτό το αμάξι μας, όπως βλέπετε, είναι σε μια πολύ αγωνιάρικη. Είναι σε μια πολύ αγωνιάρικη κατάσταση το αμάξι. Όποιος κράξει ζηλεύει και δεν ξέρει. Επίσης, να πω ότι αυτό το αμάξι αγοράστηκε οριακά. Βασικά, όχι οριακά, είναι πιο φθηνό από το καινούριο iPhone. Αν το βάλεις κάτω-κάτω, είναι πολύ πιο φθηνό. Οπότε στον μπούτσο μου σας γράφω. Το κινητό μου κοστίζει πιο πολύ από το αμάξι μου, εν πάση περιπτώσει. Να σημειωθεί ότι το αμάξι το πήραμε σε πολύ χειρότερη κατάσταση και έγινε κάτι καλά δουλειά. Το φέραμε με γερανό. Πέρασε καλύμπρα by Κωστάκης. Οπότε το φέραμε κάπως τώρα λίγο. Μετά το βγάλαμε μια βόλτα. Σπάσαμε διαφορικό, σπάσαμε βάση διαφορικού. Οπα! Εδώ. Type shit. Πήγαμε να βάλουμε ένα κολλημένο το οποίο είχε ο Μίτσος, το οποίο εν τέλει είχε κενά, το οποίο μας είπε ανοίξτε το πριν το βάλετε και το ανοίξαμε και μάλλον μόνο κολλημένο δεν ήτανε. Εδώ, γιατί είχε κενά άραγε? Γιατί, το βίντεο τραβάω ρε. Γιατί είχε κενά άραγε ρε το διαφορικό? Έπειτα, αφού φτιάξουμε το διαφορικό πήγαμε και κάναμε μερικά test drive τα οποία δυστυχώς δεν μπορούμε να τα βάλουμε στο βίντεο. Γιατί... Παπαπ. Το κολλήσαμε και μια φορά στο φράγμα. Κόλλησε, δεν είχε και μπαταρία. Πάει. Κόλλησε. Θα και κολλήσαμε. Γυμνώθηκε όλο το αμάξι για αγωνιστικούς λόγους. Προφανώς, όπως μπήκε και ένα τιμόνι για αγωνιστικούς λόγους. Όπως και ένα ράδι, το οποίο το ράδι δεν είναι για αγωνιστικούς λόγους, είναι για προσωπικούς. Για περισσότερα άλογα δεν ξέρω, αλλά τραβάει, ξέρω εγώ, πιο πολύ την αστυνομία, ίγκες. Και αυτό το θέλουμε εμείς. Περισσότερο δεσιμπέλ. Κάναμε και ένα tuning την εξάτμιση, αλλά πρέπει να πάμε να το δούμε λίγο. Να δούμε εδώ. Tuning. Come with me. Εδώ, τράβα το χειρόφωνο. Τράβα το. Δες το λίγο. Πάει λίγο ένταση και αυτό για αγωνιστικούς λόγους. Όπως και αυτό εδώ πίσω, πάει λίγο ένταση για αγωνιστικούς λόγους, όπως και πάνω. Δείξτε όλα στην κάμερα. Όπως και η εξάτμιση έγινε tuning, πάει λίγο ένταση. Όποιος αναρωτιέται τι έγινε,
να μην αναρωτιέται. Γενικά το αμάξι είναι σε μια πολύ καλή κατάσταση. Έτσι, γιατί μπορώ και μόνο. Και δεν με νοιάζει τίποτα. Και να πάω να γαμηθείτε εσείς όλοι οι haters. Πώς έλεγε ο Mad Clip. Ψοφίστε, boy. Το παράθυρο μου δεν δουλεύει, κλασικό BMW. Τα flash μου βραχικυκλώνουν. Για να μην λέτε μαλακίες ότι είναι σάπιο το αμάξι μου. F16. F16 εδώ πέρα. Πες λίγο την ιστορία, γιατί δεν ξέρουν ότι αυτό το BMW είναι άλλης καταγωγής. Αυτό το BMW είναι αμερικάνικο, δεν είναι ελληνικό. Άμα δεις μέσα και το κοντέρ, άμα δείτε βασικά μέσα και το κοντέρ γράφει μίλια. Γενικά είναι πιο αλανιάρικο, έτσι πιο τσαχπίνικο. Αμερική. Make America Great Again. Ελλάδα είσαι έτοιμη. Ελλάδα είσαι έτοιμη. Χαμήλωσε λίγο τα προστήματα γιατί δεν βγαίνουμε αρκετά. Δεν βγαίνουμε καθόλου βασικά. Θα το στήσουμε βέβαια. Θα στηθεί όλο το αμάξι. Γωνιάρικο. Γνήσιο F16. Γιατί τώρα είναι F16 παύλα seatbox, παύλα τσίγκος. Παύλα, έλα λίγο. Παύλα είχαμε. Δεν ξέρω. Κάτι έγινε. Από τον προηγούμενο, ό,τι παράπονα έχετε, από τον προηγούμενο ιδιοκτήτη, εγώ δεν το έκανα τίποτα το αμαξάκι. Αυτό δεν το έκανα εγώ, έτσι το πήρα. 15 πίσω για ευνόητους λόγους. Και επίσης γιατί μου κλέψαν τις ζάντες. Αυτό ήταν το βίντεο, νομίζω. Όποιος γουστάρει ας κάνει ένα like. Όποιος δεν γουστάρει να πάει να γαμηθεί. Στην πούτσα μου, εγώ είμαι ο Big Loco. Τα λέμε.